Όλοι πάμε. Όχι, στο μπάρμπεκι να είμαστε. Πού πάμε? Για να τα δούμε. Απέναντι στο μπάρμπεκι. Απέναντι. Εδώ πατέρα δεν βλέπουμε, έξω να πάνε. Σαν τα πρόβατα πάμε. Απέναντι λοιπόν. Πού πάτε ρε παιδιά? Εκεί είναι μπαμπά, στο κάτω. Εδώ, ναι, ναι. Μπαμπά, κλειδιά πήρε κανεί. Έχει από εκεί κλειδιά έξω. Έλα φίλε, βάλε. Ναι, ναι. Πάμε, πάμε. Πάμε. Πάνω τράβα ρε. Τώρα ρε, κάτσε να φύγει. Έλα και του χρόνου. Έλα και φιλιό. Αλέξανδρε. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Έλα Σάκη. Καλή χρονιά. Πάμε, πάμε. Κι άλλο θέλουμε. Αλέξανδρε. Βαλεντίνα. Πάμε γερά. Έλα Γιώργος. Αυτά είναι διπλά, Αυτά είναι διπλά, κοίτα. Αυτά είναι διπλά. Το αποκορύφωμα ήταν. Ναι, αυτά ήταν τα διπλά.